να τους κλείσουν προς όφελος των πολυεθνικών. Αυτό θέλουν να γίνει και το κάνουν με πολύ σταθερά βήματα, κάθε χρόνο και χειρότερα, και έτσι ακριβώς βλέπουμε τα λουκέτα το ένα πίσω από το άλλο. Άρα λοιπόν, γιατί το κάνουν αυτό, σου λέει, με πολύ ψηλή φορολογία. Αναγκάζεται ο άλλος και σου λέει: δεν μπορώ να βγάλω, μέχρι εδώ θα βγάζω. Άμα πάω να βγάλω περισσότερα, θα μου πάρει περισσότερα, δεν θα μου μείνει τίποτα. Άρα λέτε, αυτό γίνεται. Καθεστώς για τους μικρομεσαίους. Όχι, όχι, λέω 15% για όλους. 15% για όλους. Άρα θα διευκολυνθούν και αυτοί που έχουν. Μα και το κράτος θα έχει περισσότερα έσοδα με αυτό. Γιατί αυτή τη στιγμή. Κίνητρα. Ναι. Γιατί εγώ που έχω μικρό σούπερ μάρκετ, ένα παντοπολείο, θα πουλάω τις φακές και τα φασόλια πιο φθηνά από το σούπερ μάρκετ. Γιατί πολύ απλά θα έρχονται σε εσάς οι πελάτες. Ενώ τώρα δεν θα έρχονται σε εμάς. Γιατί πάρα πολύ απλά. Είναι πιο ακριβώς. Μα αν εσείς πουλάτε πιο φθηνά, αν ανοίξουν αυτή τη στιγμή άλλα 100 σούπερ μάρκετ που θα μπορούσε να γίνει σε μια υγιή αγορά, θα υπήρχε ανταγωνισμός. Οι τιμές θα πέφταν προς τα κάτω. Γιατί ο κάθε καινούριος που θα άνοιγε σούπερ μάρκετ θα έριχνε προς τα κάτω τη τιμή στο πορτοκάλι, στη σοκοφρέτα, στο γάλα, για να μπορέσει να προσεγγίσει πελάτες. Αλλιώς θα έκλεινε. Αυτό είναι η αγορά. Δεν το λέω εγώ. Αυτό εδώ το προϊόν. Εσείς είστε σούπερ μάρκετ μεγάλο και παίρνετε 1.000. Ναι. Άλλη τιμή θα στο δώσει εσένα ο παραγωγός. Εγώ που παίρνω 3 θα μου το δώσει άλλη τιμή. Άρα είμαι χαμένος από χέρι. Όχι, δεν είναι έτσι.